Τα τελευταία νέα ότι οι κινέζικες αεροπορικές εταιρείες θέλουν να αγοράσουν σχεδόν 1.000 νέα αεροπλάνα από την Boeing και την Airbus, υπογραμμίζουν περαιτέρω το πρόβλημα. Η Κίνα προσπαθεί να σπάσει αυτή την κυριαρχία με την COMAC. Οι Financial Times αναφέρουν ότι το κρατικό εργοστάσιο αεροσκαφών επιδιώκει να επεκταθεί. Μία σιωπηλή παραγγελία συγκλώνησε τον κόσμο της αεροπορίας. Καμία συνέντευξη τύπου, καμία φωτογράφηση. Απλώς μια ήσυχη καταχώρηση στα αρχεία της Σανγκάης. Η Air China είχε επιλέξει το COMAC C-929, ένα αεροσκάφος που δεν υπήρχε καν ακόμα στον ουρανό. Μια μηχανή φτιαγμένη για να ανταγωνιστεί τους γίγαντες, την Boeing και την Airbus. Η αλλαγή στους ουρανούς. Για πάνω από μισό αιώνα, η παγκόσμια αεροπορία κυριαρχούνταν από δύο ονόματα, Boeing και Airbus. Κάθε αεροδρόμιο, κάθε αεροπορική διαδρομή, κάθε διυπηρωτικό όνειρο εξαρτιόταν από το δικό τους μονοπόλιο. Αλλά τώρα, αυτό το μονοπόλιο τρέμει. Η κινεζική αγορά επιβατών προβλέπεται να ξεπεράσει αυτή των Ηνωμένων Πολιτειών μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 2030, με ανάγκες για χιλιάδες νέα αεροσκάφη, ειδικά ευρείας ατράκτου μεγάλων αποστάσεων. Κάποτε, αυτό σήμαινε ότι τα Dreamliner της Boeing και τα ATA350 της Airbus θα κάλυπταν τις παραγγελίες. Όμως το Πεκίνο έχει αρχίσει να στρέφεται προς τα μέσα, προς την COMAC, την εμπορική αεροπορική εταιρεία της Κίνας, και τη μέχρι τώρα πιο φιλόδοξη δημιουργία της, το C-929, ένα αεροσκάφος ευρείας ατράκτου σχεδιασμένο για να ανταγωνιστεί τα καλύτερα στον κόσμο. Όταν η Air China, ο εθνικός αερομεταφορέας της χώρας, έδειξε εμπιστοσύνη σε ένα αδοκίμαστο αεροσκάφος, δεν ήταν απλώς μια παραγγελία, ήταν μια δήλωση. Η εποχή όπου η Δύση αποφάσιζε πως ταξιδεύει ο κόσμος, ίσως πλησιάζει στο τέλος της. Γεννημένο από κρίση. Η ιστορία του C-929 δεν ξεκίνησε με φιλοδοξία, αλλά με απόγνωση. Το 2014 η Ρωσία προσάρτησε την Κριμαία. Οι κυρώσεις ήταν βαριές. Οι αεροπορικές εταιρείες δεν μπορούσαν να συντηρήσουν ή να αντικαταστήσουν τα δυτικής κατασκευής αεροσκάφη ευρείας ατράκτου, τα Boeing 777 και τα Airbus A330 που συνέδεαν τη Μόσχα με τον υπόλοιπο κόσμο. Η πολιτική αεροπορία σε όλη τη Ρωσία βρέθηκε στα πρόθυρα κατάρρευσης και μέσα σε εκείνη την κρίση εμφανίστηκε ένα σωσίβιο από το Πεκίνο. Η Κίνα επίσης είδε την εξάρτησή της από τα δυτικά αεροσκάφη ως εθνική ευπάθεια. Η λύση ήταν μια συνεργασία, μια κοινοπραξία αξίας 2 δισεκατομμυρίων δολαρίων μεταξύ της Ρωσικής Ενωμένης Αεροπορικής Εταιρείας και της Κινεζικής COMAC με έδρα τη Σανγκάη. Η αποστολή τους να κατασκευάσουν ένα δικινητήριο αεροσκάφος που θα μπορούσε να μεταφέρει 280 επιβάτες έως και 12.000 χιλιόμετρα, ανταγωνιζόμενο το Dreamliner και το A350 σε κάθε βασικό τομέα. Η Ρωσία θα παρήχε την αεροδυναμική τεχνογνωσία και την τεχνολογία πτερυγίων σύνθετων υλικών από το πρόγραμμα MC-21. Η Κίνα θα αναλάμβανε τον σχεδιασμό της ατράκτου, τη χρηματοδότηση και την τελική συναρμολόγηση. Δεν ήταν απλώς μηχανική, ήταν γεωπολιτική επιβίωση. Μία κοινή αντίσταση στην εξάρτηση από τη Δύση, αλλά ακόμα και οι ισχυρότερες συμμαχίες μπορούν να διαλυθούν υποπίεση. Η κατάρρευση. Μέχρι το 2022, η συνεργασία είχε αρχίσει να καταρρέει. Η πλήρης εισβολή στην Ουκρανία προκάλεσε ένα κύμα νέων κυρώσεων. Οι Ρώσοι μηχανικοί μεταφέρθηκαν σε αμυντικά έργα. Οι αλυσίδες εφοδιασμού διαλύθηκαν. Η κοινοπραξία, κάποτε σύμβολο ενότητας, βυθίστηκε στη σιωπή. Μέχρι το 2023 η Ρωσία είχε ουσιαστικά αποσυρθεί. Το αεροσκάφος, που τώρα μετονομάστηκε σε C-929, έγινε το βάρος, αλλά και η ευκαιρία, της Κίνας. Οι δυτικοί παρατηρητές ήταν επιφυλακτικοί. Μπορεί η Κίνα να ολοκληρώσει μόνη της ένα αεροσκάφος ευρείας ατράκτου νέας γενιάς, χωρίς την εμπειρία της Ρωσίας ή τα εξαρτήματα της Δύσης. Τότε, στα τέλη του 2024, η COMAC έκανε μια εντυπωσιακή ανακοίνωση. Η Air China είχε υπογράψει συμφωνία πλαίσιο για να γίνει ο πρώτος πελάτης του αεροσκάφους, ακόμα και πριν πετάξει το πρώτο πρωτότυπο. Για κάποιους φάνηκε σαν πολιτικό θέατρο. Για άλλους ήταν η απόδειξη ότι η αεροπορική επανάσταση της Κίνας είχε μόλις περάσει το σημείο χωρίς επιστροφή. Μέσα στο C-929. Απ' έξω, το C-929 μπορεί να φαίνεται γνώριμο, μακρύ, κομψό, με δύο κινητήρες.
Αλλά μέσα στο πλαίσιο από ανθρακονήματα βρίσκεται το σχέδιο για το πιο τολμηρό τεχνολογικό άλμα της Κίνας, σχεδιασμένο να μεταφέρει περίπου 280 επιβάτες σε 12.000 χιλιόμετρα. Είναι το πρώτο πραγματικό αεροσκάφος ευρείας ατράκτου μακρινών αποστάσεων της Κίνας, σχεδιασμένο ειδικά για διαδρομές όπως Πεκίνο-Νέα Υόρκη και Σανγκάι-Λονδίνο. Το άνοιγμα φτερών του, από 63 έως 65 μέτρα, ξεπερνά εκείνο του Boeing 787, ενώ το πλάτος της καμπίνας του, 5,6 μέτρα, βρίσκεται ανάμεσα στο Dreamliner και το Airbus A350, προσφέροντας ελαφρώς φαρδύτερα καθίσματα και πιο πλατιούς διαδρόμους, στοιχείο κλειδί για ταξίδια διάρκειας 15 ωρών. Πάνω από 50% της ατράκτου του αποτελείται από σύνθετα υλικά ανθρακονημάτων, περίπου 4 φορές περισσότερα από ό,τι στο μικρότερο C919, σε συνδυασμό με κράματα τιτανίου, σε ποσοστό 15%. Το αποτέλεσμα είναι μια κατασκευή πιο ελαφριά, αλλά και πιο ανθεκτική, που μεταφράζεται σε καλύτερη κατανάλωση καυσίμου, μεγαλύτερη εμβέλεια και μειωμένες εκπομπές. Μέσα στο πιλωτήριο, η Comac ενσωματώνει προηγμένα συστήματα fly-by-wire, ψηφιακές οθόνες και λογισμικό παρακολούθησης υγείας που μπορεί να ανιχνεύει ανομαλίες κατά τη διάρκεια της πτήσης και να μεταδίδει δεδομένα στους μηχανικούς σε πραγματικό χρόνο, φτάνοντας στο επίπεδο των δυτικών ανταγωνιστών της. Ακόμα και ο φωτισμός της καμπίνας, ο έλεγχος υγρασίας και τα συστήματα καθαρισμού αέρα σχεδιάστηκαν για να μειώνουν την κόπωση στις πτήσεις μεγάλων αποστάσεων. Το C929 δεν είναι απλώς ένα αεροσκάφος, είναι μια βιομηχανική δήλωση, χτισμένη για να πει «Η Κίνα μπορεί πλέον να πετάξει τόσο μακριά και τόσο γρήγορα όσο οποιοσδήποτε άλλος». Ένα σύμβολο εθνικής υπερηφάνειας. Για την Air China, αυτή η αγορά δεν ήταν απλώς μια εμπορική απόφαση. Ήταν συμβολική, μια πατριωτική δέσμευση για την αεροπορική ανεξαρτησία της Κίνας. Ως ο εθνικός αερομεταφορέας της χώρας, η Air China εκπροσωπεί το έθνος στο εξωτερικό. Το να πετά ένα αεροσκάφος ευρείας ατράκτου εγχώριας κατασκευής δεν αφορά μόνο το κέρδος, αφορά την εικόνα, την υπερηφάνεια και την κυριαρχία. Η επίσημη δήλωσή τους τόνιζε ότι η υιοθέτηση του C929 αντικατοπτρίζει την υποχρέωσή τους να στηρίξουν την εθνική καινοτομία και την τεχνολογική πρόοδο. Στην αφήγηση του Πεκίνου, το C929 δεν είναι απλώς ένα αεροπλάνο. Είναι μια σημαία στον ουρανό, απόδειξη ότι η δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία στον κόσμο δεν αρκείται πλέον στον ρόλο του πελάτη της δυτικής αεροναυπηγικής. Αλλά πίσω από τη γυαλιστερή επιφάνεια αυτής της υπερηφάνειας κρύβεται μια πιο περίπλοκη αλήθεια. Το δυτικό νήμα. Η Comac παρουσιάζει το C929 ως σύμβολο ανεξαρτησίας, όμως μεγάλο μέρος της δύναμής του εξακολουθεί να εξαρτάται από ξένα εξαρτήματα. Η γαλλική Safran συμμετέχει στην ανάπτυξη των συστημάτων φρένων και οξυγόνου. Η αμερικανική Crane Aerospace προμηθεύει αισθητήρες θυρών και ρυθμιστές πίεσης. Από τους 9 βασικούς προμηθευτές αεροηλεκτρονικών, μόνο οι 4 είναι κινεζικοί. Αυτό συνεπάγεται και όφελος και ρίσκο. Τα δυτικά εξαρτήματα προσφέρουν μεγαλύτερη αξιοπιστία και ταχύτερη πιστοποίηση. Κάτι κρίσιμο για την αναγνώριση από διεθνείς ρυθμιστικές αρχές, όπως ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Ασφάλειας της Αεροπορίας και η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Αεροπορίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά ταυτόχρονα εκθέτουν την Comac στην ίδια ευαλωτότητα που κάποτε παρέλυσε τη ρωσική πολιτική αεροπορία. Μία απαγόρευση εξαγωγών, μία πολιτική κρίση και ολόκληρη η γραμμή παραγωγής μπορεί να παγώσει. Το C919, το μικρότερο αεροσκάφος της Comac, έχει ήδη υποστεί τέτοια πλήγματα. Το δίδαγμα είναι ξεκάθαρο. Η εξάρτηση έχει συνέπειες. Μέχρι η Κίνα να ελέγχει κάθε κύκλωμα, κάθε αισθητήρα και κάθε αλγόριθμο μέσα στο C929, το όνειρό της για πραγματική αεροπορική κυριαρχία θα παραμένει ημιτελές. Η μηχανή που αλλάζει τα πάντα. Στην καρδιά αυτής της προσπάθειας βρίσκεται μία μηχανή, η CJ2000, αναπτυγμένη από την αεροπορική κινητήρια εταιρεία της Κίνας. Αυτή η τεράστια μηχανή τύπου Turbofan, με υψηλό δείκτη παράκαμψης, είναι ο πρώτος εγχώριος κινητήρας της χώρας, σχεδιασμένος για πτήσεις μεγάλων αποστάσεων. Η αποστολή του, να αντικαταστήσει δυτικούς κινητήρες, όπως ο Rolls-Royce Trent 1000 και ο GEG-1NX, και έτσι να απελευθερώσει την Κίνα από την εξάρτηση στην ξένη πρόωση. Οι αναφορές κάνουν λόγο για στόχο όσης 35 τόνων
και διάμετρο ανεμιστήρα 3 μέτρων, με χρήση κεραμικών σύνθετων υλικών και συστημάτων ψήξης νέας γενιάς για καλύτερη κατανάλωση καυσίμου. Αν πετύχει, θα μπορούσε να αλλάξει τις ισορροπίες στην αεροπορία, δίνοντας στην Comac για πρώτη φορά στην ιστορία μία πλήρως εγχώρια πλατφόρμα αεροσκάφους ευρείας ατράκτου. Οι δοκιμές στο έδαφος αναμένονται στα τέλη της δεκαετίας του 2020, με πτήσεις δοκιμών στις αρχές της δεκαετίας του 2030. Μπορεί να χρειαστούν χρόνια μέχρι η CJ2000 να φτάσει την αξιοπιστία των δυτικών ανταγωνιστών της, αλλά η ύπαρξή της από μόνη της αποτελεί ορόσημο, ένα μέλλον όπου τα κινεζικά αεροσκάφη δεν θα εξαρτώνται πλέον από κινητήρες κατασκευασμένους στη Δύση. Αυτή η μηχανή δεν είναι απλώς μέταλλο και φωτιά, είναι ο συμβολικός παλμός της εθνικής φιλοδοξίας. Το μέλλον των ουρανών. Αν η Comac πετύχει, το C929 θα μπορούσε να αποτελέσει τη μεγαλύτερη ανατροπή στην αγορά αεροσκαφών ευρείας ατράκτου εδώ και δεκαετίες. Η μεγάλη του εμβέλεια, το ελαφρύτερο πλαίσιο και ο μελλοντικός εγχώριος κινητήρας θα μπορούσαν να προσφέρουν στις αεροπορικές εταιρείες μία εναλλακτική λύση απέναντι στην κυριαρχία της Δύσης, ειδικά σε περιοχές που επιδιώκουν να διαφοροποιήσουν τους στόλους τους εν μέσω αυξανόμενων γεωπολιτικών εντάσεων. Το ερώτημα πλέον δεν είναι αν η Κίνα μπορεί να κατασκευάσει ένα ανταγωνιστικό αεροσκάφος ευρείας ατράκτου, αλλά αν ο κόσμος είναι έτοιμος να το αγοράσει. Για την Boeing και την Airbus, η άνοδος του C929 είναι ταυτόχρονα ανταγωνισμός και προειδοποίηση. Για την Κίνα είναι μια υπόσχεση ότι ο ουρανός δεν θα ανήκει πια αποκλειστικά σε 2 δυτικούς γίγαντες, αλλά θα ανοίξει για έναν τρίτο διεκδικητή από την Ανατολή. Το C929 δεν είναι απλώς το επόμενο αεροπλάνο της Κίνας. Είναι η επόμενη καμπή του κόσμου, ένα σύμβολο του πώς η φιλοδοξία, η αναγκαιότητα και η εθνική υπερηφάνεια μπορούν να συναντηθούν στα 10.668 μέτρα πάνω από το έδαφος. Το Comac C929 δεν είναι απλώς ένα νέο αεροπλάνο. Είναι ένα σιωπηλό σημάδι αλλαγής. Φτιαγμένο από πίεση, φιλοδοξία και ανάγκη, δείχνει πόσο μακριά έχει φτάσει η Κίνα και πόσο πιο μακριά σκοπεύει να πάει. Ο ουρανός, κάποτε χωρισμένος στα 2, τώρα έχει χώρο για έναν τρίτο.